Γεια σας, είμαι η Γιώτα και μαζί θα μάθουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα στραφτερό χαμόγελο στο Photoshop. Έτσι λοιπόν βρείτε φωτογραφίες δικές σας ή φίλων σας και φτιάχτε τις. Πάμε λοιπόν να βάλουμε μια φωτογραφία δικιά μας στο Photoshop, έτσι ώστε να διορθώσουμε το χαμόγελο. File, Open, εγώ τη φωτογραφία την έχω στην επιφάνεια εργασίας μου. Την επιλέγω και πατάω άνοιγμα. Κάνουμε zoom στο χαμόγελο της κυρίας. Πολύ ωραία. Πάμε στην εργαλειοθήκη μας και επιλέγουμε το εργαλείο Magic Wand Tool. Επιλέγουμε μία περιοχή δοντιών. Πάμε στην εφαρμογή Select, Modify και επιλέγουμε το Feather. Και OK. Μετά πάμε δεξιά κάτω, Adjustment, επιλέγουμε Hue Saturation και τώρα κουνάμε τα βελάκια έτσι ώστε να φτιάξουμε την απόχρωση των δοντιών. Νομίζω πως εδώ είναι μία χαρά. Πάμε λοιπόν μετά πάλι, Adjustments, επιλέγουμε τα Levels και τώρα θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε την απόχρωση των δοντιών να ταιριάζει με την απόχρωση του δέρματος, για να μην υπάρχει μεγάλη διαφορά. Νομίζω πως εκεί είναι εντάξει. Έτσι λοιπόν πάρτε και στις δικές σας φωτογραφίες και φτιάχτε τις. Ευχαριστώ πολύ.